Τα βράχια, αλμυρές σταγόνες, συναντούσαν τον ουρανό μέσα από τις χρυσές ακτίνες. Παίζοντας ώρες ατελείωτες, χωρίς σταματημό, αποδεχόμενα την κοινή τους μοίρα, να ενώνουν ακατάπαυστα θεϊκά και εγκόσμια. Αδιάβλητη η ένωση της μεταμόρφωσης στο βάθος της θάλασσας, εκεί που ξεπηδούν πράσινες μεταξένιες θαρείς κορδέλες. Μεταφέρουν πάνω στη σάρκα τους γραμμένο αποτύπωμα τον χορό του κύματος. Το ταξίδι τους, ροή αέναη, πήρε τιμητική θέση. Στην κορυφή της αλάτας, φύκια. Μάτια του άφησε γύρω νήματα αναμνήσεων, διάφανα σημάδια από βουνά και πόλεις. Κίνησε αργά, ρυθμικά, έναν κύκλο με το χέρι. Πήρε πνοή από λίμνες και ναούς. Ακολούθησε τα μονοπάτια των αγρών, με τους καρπούς να βυθίζονται στην τελετουργία. Πρόσθεσε μια βαθιά αναπνοή, υπόκληση λαχτάρας και προσμονής. Χάθηκε σε μια κουταλιά σου. Του ταξιδευτή. Φτάνει την ώρα του δειλινού. Οι θάμνοι κρύβουν την είσοδο, πλημμυρισμένα με σκιές τα μπαμπού. Καθώς κάπου ακούγεται τρεχούμενο νερό. Ακολουθεί το φωτεινό μονοπάτι με τις πέτρες. Ανοίγει αργά την παλιά πόρτα. Ακριβώς 8 και 5. Μυστικός κήπος. Λαλιά του Αηδονιού. Ανταμώσανε. Η φλόγα από την κεραμική εστία γεμίζει το τραπέζι αντανακλάσεις. Περιμένει λίγο να ετοιμαστεί το φαγητό. Οι μυρωδιές αναμειγνύονται με τις πράσινες σκιές του τσαγιού. Μαζί οι πολύχρωμες γεύσεις των ορεκτικών στα μικρά πιατάκια. Σηκώνει το ποτήρι να ευχηθεί. Το φεγγάρι βουτά μέσα. Υπέροχο, μπράβο,